Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μια συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Το θέμα που θα μας απασχολήσει και σήμερα είναι αυτό της κλιματικής αλλαγής. Στην προηγούμενη εκπομπή συζητήσαμε για τα ρεκόρ θερμοκρασίας σε όλο τον πλανήτη, καθώς και για τη Συμφωνία των Παρισίων και τις πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την κλιματική αλλαγή. Επίσης, αναφερθήκαμε ιδιαίτερα στο στρατηγικό σχεδιασμό της Ελλάδας για το θέμα αυτό. Σήμερα θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας δίνοντας έμφαση στις μη αναστρέψιμες επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, όπως το λιώσιμο των πάγων, η αύξηση της στάθμης της θάλασσας και η απώλεια της βιοποικιλότητας. Θα δώσουμε επίσης περισσότερες πληροφορίες πάνω στην πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας για την κλιματική αλλαγή. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο τον Υπουργό Γεωργίας, Αγροτικής Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος, καθηγητή Κώστα Καδί. Κύριε Καδί, καλησπέρα και ευχαριστούμε για τον χρόνο σας σήμερα. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μέσω Skype αυτή τη φορά μαζί μας ο Κώστας Καρτάλης, καθηγητής και διευθυντής του τομέα Φυσικής και Περιβάλλοντος στο Τμήμα Φυσικής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα και σε εσάς. Κύριε Παπα-Νικόλα, καλησπέρα και σε εσάς. Όπως και στην προηγούμενη εκπομπή, έτσι και σήμερα, όντας ειδικός και ως γνωστόν σύμβουλος του Πρόεδρου της Δημοκρατίας για τα θέματα της κλιματικής αλλαγής, περιμένουμε από εσάς να συντονίσετε επιστημονικά τη συζήτηση. Ευχαριστώ, Νατάσα. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα. Αν και απόψε σας φιλοξενούμε εδώ με την ιδιότητα σας σαν επιστήμονα και καθηγητή. Οπότε, κύριε Υπουργέ, Κώστα, καλώς ορίσατε στη συντροφιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, έχουμε και μια δυσκολία απόψε, γιατί έχουμε τον Κώστα Καρτάλη, τον Κώστα Καδί και τον Κώστα Παπα-Νικόλα. Οπότε, όταν λέμε Κώστα. Κώστας, απαντάμε και τρεις. Οπότε, το θέμα μας, βέβαια, είναι εξαιρετικά σημαντικό, όπως όλοι ξέρουμε. Είναι η συνέχεια της προηγούμενης κουβέντας, που την προηγούμενη φορά είχαμε την τύχη να έχουμε τον Κώστα Καρτάλη εδώ στο στούντιο, αλλά σήμερα θα είναι μαζί μας με Skype. Η κλιματική αλλαγή έχει βέβαια αντίκτυπο σε όλο τον πλανήτη. Ορισμένες περιοχές πλήττονται πολύ πιο έντονα και πιο συχνά από άλλες, αλλά οι επιπτώσεις είναι παγκόσμιες. Η περιοχή μας έχει την ατυχία να είναι, όπως συζητήσαμε και στην προηγούμενη φορά, από αυτές που θα επηρεαστούν περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο. Αυτά δεν συζητήσαμε την προηγούμενη φορά. Αυτή τη φορά θα επικεντρωθούμε σε ένα θέμα που δεν συζητιέται πολύ, αλλά ίσως είναι και το πιο σημαντικό. Φαινόμενα που δεν είναι αναστρέψιμα. Αν δεν προσέξουμε, θα γίνουν μία φορά και η αναστροφή τους θα χρειαστεί εκατοντάδες, το πιο πιθανό εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια για να επανέλθουμε σε αυτό. Θα επιλέξουμε δύο, έχουμε επιλέξει με δύο. Ή δεν θα επανέλθουμε ποτέ. Ή δεν θα επανέλθουμε ποτέ, ναι, ακριβώς αυτό είναι και... Ναι. Και εδώ μιλάμε εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, ναι. Προφανώς είναι το ποτέ. Άρα θα εστιαστούμε σε αυτό. Έχουμε ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα. Όταν το κοιτούσα, μάλιστα μπήκα στον πειρασμό να πω χρειαζόμαστε και τρίτη εκπομπή, αλλά όχι, θα μείνουμε στους δύο, Νατάσα, μην ανησυχείς. Και άρα να αρχίσουμε, θα επιστρέψουμε σε αυτό το θέμα, αλλά ας συνεχίσουμε λίγο την προηγούμενη συζήτηση που είχαμε. Μας υποσχεθήκατε την προηγούμενη φορά ότι θα εμβαθύνουμε περισσότερο στην πρωτοβουλία της Κύπρου, της Κυπριακής Δημοκρατίας για την κλιματική αλλαγή. Περιμένουμε τόσο εσάς ως επιστημονικό σύμβολο του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, όσο και εσάς, κύριε Υπουργέ, ως πολιτικό, υπεύθυνο να μας εξηγήσετε λίγο περισσότερα για αυτά. Πόσο σημαντική είναι λοιπόν αυτή η πρωτοβουλία και τι έχει γίνει μέχρι τώρα γι' αυτό? Βέβαια, ο λόγος που το ανέβαλα γι' αυτό τη φορά είναι γιατί γνώριζα ότι θα είχαμε τον Υπουργό σε αυτή την περίπτωση μαζί μας, που είναι συντονιστής εκ μέρους της κυβέρνησης της όλης διαδικασίας, που είναι μεγαλεπίβολη και κερδίζει, όπως είδαμε και από τη συνέντευξη του Φαβιού στην προηγούμενη φορά, παγκόσμια προσοχή. Αλλά
Θα έλεγα να αφήσουμε τον Υπουργό σε αυτή την περίπτωση, Καδί, να μας εξηγήσει λίγο για την πρωτοβουλία και θα συμπληρώσω λίγο για το επιστημονικό αργότερα. Ναι. Η πρωτοβουλία επεδράζεται σε δύο βασικά δεδομένα. Το πρώτο δεδομένο είναι αυτό που αναφέρθηκε προηγουμένως, ότι η δικιά μας η περιοχή παρουσιάζει σημαντικές ιδιαιτερότητες που την καθιστούν ως θερμό σημείο, ένα hot spot παγκόσμια στο θέμα της κλιματικής αλλαγής. Επηρεάζεται δηλαδή πάρα πολύ έντονα, είναι ευάλωτη. Και αφετέρου στο γεγονός ότι για να πάρουμε μέτρα τα οποία θα είναι αποτελεσματικά ως προς την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής σε διάφορους τομείς, θα πρέπει αυτά τα μέτρα να στηρίζονται και να τεκμηριώνονται από επιστημονική γνώση. Πρέπει να έχουν γερές βάσεις, να στηρίζονται στη δουλειά των ειδικών, στη δουλειά των επιστημόνων. Έτσι θεωρούμε ότι θα είναι πιο αποτελεσματικά. Η πρωτοβουλία αυτή ξεκίνησε, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, από ένα επιστημονικό συνέδριο το οποίο οργάνωσε το Ινστιτούτο Κύπρου το Μάιο του 2018. Προσέλκυσε επιστήμονες και πολιτικούς από πέραν των 30 χωρών. Και το βασικό συμπέρασμα αυτού του συνεδρίου ποιο ήταν? Ότι αν θέλουμε να είμαστε αποτελεσματικοί, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να συνεργαστούμε, να ενώσουμε τις δυνάμεις των χωρών της περιοχής και δεύτερον να στηριχτούμε στη γνώση. Αυτό το μήνυμα το εισέπραξε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος ευθύς μετά το συνέδριο ανακοίνωσε την πρωτοβουλία του, το όραμά του, να είναι μπροστάρης η Κύπρος σε αυτή την προσπάθεια να συντονιστούν οι χώρες της περιοχής, ούτως ώστε στηριζόμενες στη γνώση να διαμορφώσουν το δικό τους σχέδιο δράσης για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής και των επιπτώσεων τους σε διάφορους τομείς. Αυτό είναι το σκεπτικό, το κεντρικό σκεπτικό της όλης πρωτοβουλίας. Έχει βέβαια δύο σκέλη αυτό, να το πούμε, ναι. Η προσπάθεια. Το πρώτο σκέλος είναι η επιστημονική θεμελίωση των τι θα προταθούν σαν δράσεις, γιατί πρέπει να στηρίζονται σε γερές βάσεις, τεκμηριωμένες, αλλιώς θα είναι αναποτελεσματικές και ίσως και σπάταλες. Ακριβώς. Άρα διανύουμε την πρώτη φάση τώρα, η οποία θα τερματιστεί περίπου το καλοκαίρι του 2021. Οπότε είναι η σκητάλη από την επιστημονικές ομάδες και έχουμε συγκροτήσει από την, ξέρεις Κώστα, 13 ομάδες. 13 επιστημονικές ομάδες. Είναι συντονιστής του Ινστιτούτου Κύπρου, ο κ. Παπα-Νικόλας. Με βάση την ενημέρωση που έχουμε, γίνεται πάρα πολλή δουλειά. Μπορεί να μας πει και στη συνέχεια ακριβώς η δουλειά που γίνεται. Πέραν των 200 ατόμων συμμετέχουν. 200 επιστήμονες. Είναι φανταστική η κινητοποίηση και η συνεισφορά της επιστημονικής κοινότητας σε αυτό το εγχείρημα. Και πρέπει να σας πω ότι με βάση τις επαφές που είχαμε σε πολιτικό επίπεδο, με υπουργούς, με πρέσβεις των χωρών της περιοχής, αναμένουν με πολύ αγωνία, αν θέλετε, την έκβαση αυτής της πρωτοβουλίας. Θα πάρουμε λοιπόν εμείς τις εισηγήσεις της επιστημονικής κοινότητας. Εμείς το λέμε εργαλειοθήκη. Την εργαλειοθήκη. Έχετε αυτά τα εργαλεία. Ακριβώς. Εσείς τώρα η πολιτική, βέβαια έχουμε εδώ ένα διεισμό εδώ πέρα, τον Κώστα τον επιστήμονα και τον κύριο Υπουργό Περιβάλλοντος, αλλά μιλάω στον Υπουργό τώρα. Εσείς τώρα θα σας παραδώσουμε σαν επιστημονική κοινότητα τα εργαλεία, με τη σφραγίδα επιστημονικής τεκμηρίωσης και τότε εναπόκειται πραγματικά στη πολιτική ηγεσία που έχει και τη δημοκρατική νομιμοποίηση να το αναπτύξει. Ακριβώς, και θα είναι μια εργαλειοθήκη, όπως πολύ σωστά λέχθηκε. Η κάθε χώρα θα μπορεί να επιλέγει από αυτή την εργαλειοθήκη τα μέτρα, τα εργαλεία, τα οποία θεωρεί ότι είναι πιο κοντά στις δικές της τις συνθήκες. Ωστόσο, σε κάθε περίπτωση, αυτά τα μέτρα θα έχουν ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό. Θα ανταποκρίνονται στις ανάγκες και στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της ευρύτερης περιοχής μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θα είναι μέτρα δηλαδή τα οποία
εξαγγέλλονται, είναι γενικά, μπορούν να αφορούν όλο τον κόσμο, θα εξειδικεύονται για την περιοχή. Και αυτή θα είναι η προστιθέμενη τους αξία. Και προχωράμε και ένα βήμα παρακάτω. Η προσπάθεια αυτή θα περιλαμβάνει και αναζήτηση των τρόπων χρηματοδότησης αυτών των μέτρων. Ούτως ώστε να μην μείνουμε στη θεωρία, να μην είναι απλά αυτό το σχέδιο δράσης που θα διαμορφωθεί ένα ωραίο κείμενο θεωρητικό το οποίο θα μπει σε μια βιβλιοθήκη. Θα αναζητηθούν λοιπόν μέσα από αυτή τη διαδικασία και οι πηγές χρηματοδότησης των μέτρων, ούτως ώστε να περάσουμε από την τεκμηρίωση, από την πρόταση στην πράξη, στην εφαρμογή των μέτρων που θα προταθούν. Θα ίσως ο Κώστας από την Αθήνα, μια και συμμετέχει ενεργά σε αυτή τη διαδικασία, είναι ένας από τους πρώτους των 200. Αν ήθελε να προσθέσει κάτι πριν προχωρήσουμε να ακούσουμε την Τζοάννα Χέικ, που και αυτή έχει κάτι να μας πει. Καταρχάς θα σας καλησπερίσω όλους, τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Καθηγητή, την αγαπητή Νατάσα, και ευχαριστώ για τη φιλοξενία μια ακόμα φορά. Δυστυχώς δεν είμαι στη Λευκοσία αυτή τη φορά. Είμαι με τη χρήση του Skype που δεν βοηθάει πολύ. Όπως είχα πει και την προηγούμενη φορά, θεωρώ ότι πρόκειται για μια εξαιρετική πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας και κρατώ αυτό που είπε ο κύριος Υπουργός προηγουμένως, ότι θα υπάρχουν λύσεις από τις οποίες θα αφορούν τη συγκεκριμένη περιοχή. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία η επικέντρωση στη λύση, δηλαδή η λύση η οποία τελικά απαντά στο πρόβλημά σου. Γι' αυτό και στις ομάδες εργασίας γίνεται πολλή δουλειά και αυτό είναι πολύ σημαντικό, για να αποτυπωθούν σωστά τα προβλήματα, στη σωστή τους βάση και σωστή τους κλίμακα, ώστε να επιλεγούν σε δεύτερη φάση και οι απαιτούμενες λύσεις. Νομίζω ότι τα αποτελέσματα θα είναι πολύ καλά. Από όσα γνωρίζω μέχρι στιγμής, βλέπω ότι η δουλειά γίνεται σε βάθος και νομίζω ότι αποδεικνύεται με πολύ καθαρό τρόπο πόσο σημασία έχει η συμμετοχή της επιστημονικής γνώσης στη διαμόρφωση πολιτικών. Αυτά σε αυτή τη φάση. Σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε μία αποκλειστική συνέντευξη στον καθηγητή Παπα-Νικόλα της διακεκριμένης καθηγήτριας και ακαδημαϊκού Τζοάννα Χέικ, πρώην συνδιευθύντριας του φημισμένου Ινστιτούτου Γκράνθαμ για την κλιματική αλλαγή και το περιβάλλον στο Imperial College του Λονδίνου. Στη συνέντευξη θα συζητηθεί η εφαρμογή των αποφάσεων της Συνθήκης των Παρισίων, όσο και η επόμενη σύνοδος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για την κλιματική αλλαγή, η οποία είναι γνωστή ως COP26. Dear Professor Hake, dear Joanna, it's a real pleasure having you online. I wish it was easier to have you in person, but these are the times, to discuss some aspects of climate change. From your perspective in London, at Imperial College, at many fora at the Royal Society, many other fora that you are watching this pandemic, actually, of long-lasting effect, the climate change evolve. It is now 5 years since the Paris Agreement, and if it wasn't for the pandemic, these would have been marked in many ways, including the COP26, which has now been postponed for a year. The Paris Agreement, as we know, is viewed as a major milestone in the battle against the onset of climate change. It's 5 years later. How do you view the situation 5 years later? Well, as you say, the Paris Agreement was a huge achievement in a big international agreement on the need to keep temperatures well below 2 degrees and preferably below 1.5 degrees. Since then, we have been waiting to see what action will be taken to achieve this target of 1.5 degrees, and unfortunately, we're nowhere near it. So that's not much progress. But what has happened on several fronts, there's been good things happening. For example, the first thing is advances in the science, which have helped us, position the whole thing better. For example, in observations of permafrost, we now know it's melting faster than we thought before. And more of the risks. And another aspect of the science that's improved is our ability to attribute particular events to climate change, or, for example, say that
a forest fire somewhere is much more likely to have taken place in the presence of climate change. We're also understanding better the whole idea of a carbon budget and what needs to be done in order to keep temperatures below 1.5 degrees. So that's all positive things on the science side. There's also been much more engagement of regional authorities, councils, individual companies and businesses and banks wanting to know what they can do as in their own sectors to advance action on climate change. And this is all extremely positive, and that's all been improving since Paris. And another thing we've seen, of course, is real engagement with the youth, getting out on the streets and saying what they think. And I think that's been very energizing for the rest of us, which is another good thing. And then finally, very recently, of course, we've had the announcement by China that they're going to get to zero emissions by 2060. This is, I think, the one big thing that's happened that's a real progress, and let's hope that they can deliver on that. Yeah, this is amazing, actually. Switch. 10 years ago, everybody was complaining about China. Now it appears that it has become a champion. But looking at the current situation, and both from the science point of view, but also from the political point of view, because we may have the scientific answers, but unless they are applied and turned into policy, there isn't much traction. What do you think is a pragmatic pathway towards averting calamities, as certain phenomena, melting of permafrost, you mentioned, melting of the ice in Greenland or in Antarctica is accelerating and so on, to avoid the tipping points or permanent irreversible damage? Well, we know the answer to that, really, and the answer is to stop emitting carbon dioxide and other greenhouse gases. And the question is how we do that. You're suggesting that we're in a different position now than we might have been, of course, with the coronavirus pandemic. But while that's proved, of course, hugely impactful across the world, I don't think it needs to deflect us from action on climate change. And in fact, I think a focus on a green recovery from COVID would actually be a stimulus and a win-win situation all round. So, for example, investments in clean technologies and these sorts of things, both from the regional up to national size, can enhance jobs and boost the economy and improve things all round. So I think we can try and adopt a positive attitude to that. Well, you're at the center of the planning of the COP26, which will be held in UK. UK and Italy jointly are advancing it, but it will be mostly held in UK. And everybody is looking forward to it, given that actually it's postponed for a year. So it will be a 2-year gap from the Madrid COP25. What concrete actions one might expect to come out of it, and what would be the thing that will say, oh, like we said for Paris, major achievement? What one could hope from Edinburgh or UK? Yes. Well, of course, what we need is more ambitious national determined contributions. I hope those will come in advance of the COP26, as we've heard China saying. So we need considerably more ambitious NDCs. We know that at the moment, if the countries even fulfill what they say they're going to do, the temperature rise will be 3 degrees. So that's not good enough, even if they meet the current NDCs, and they're not meeting them. So we need more ambitious NDCs. And then, very importantly, we need the countries to come up with national strategies in how they're going to be achieved, and not just top-level strategies, but also detailed sectoral strategies. How is each country going to do it on agriculture, on industry, on manufacturing, all these other sectors of society?
And of course, each country is different. And each country will have to have a different strategy. And that would bring us on to the next achievement from COP, which would be robust adaptation plans. So again, each country is going to be affected differently by climate change, and we need to have serious plans on how countries are going to adapt, and importantly, how the better developed countries are going to be able to support the more vulnerable countries in their ability to adapt to climate change. To do that, there will need to be a focus on climate finance. I mean, there's the Green Climate Fund, but without being an expert on it, it seems to be fairly ineffective at the moment. Perhaps more international boost into the Green Climate Fund would help us to support the developing countries to do what they need to do. And then in the more industrialised countries, financial initiatives such as the climate-related financial disclosures is taking traction. And if all countries could agree that they would be agreed to and followed, that would be a huge positive as well. So I think business. So basically, you are looking for country-by-country plans and mechanisms to enable them in a dialogue from the developed to underdeveloped. This actually brings us to an initiative which you have helped launch. You're on the International Advisory Committee, the initiative by the Cyprus government to reach out to a very vulnerable region with poor and rich countries, but a hot spot for climate change, the Eastern Mediterranean and Middle East Climate Initiative. How do you see this vectoring into the overall global picture you just presented? Well, I would suggest that that's exactly the sort of thing that's needed, backed up with practical plans, of course. As you say, there's going to be hotspots around the world, and the Eastern Mediterranean is identified as somewhere that's going to be particularly suffering from climate change. And the arrangement that the Cyprus government has managed to pull out of the bag with all the different countries of the region working together is quite remarkable. But of course, any structural changes needs policy support. So we need the governments and the rest of them to follow up. Yeah, we need policy support, we need funds and good scientific grounding, so we have effective policies. Well, I hope that soon we'll have the pleasure of having you back to the Cyprus Institute and Cyprus again, and especially to develop further this initiative. And of course, we'll be watching the developments around COP26, which you and your colleagues are. Fingers crossed. Yes. Thank you very much, Joanna. You're very welcome. Nice speaking to you. Bye-bye. Ακούσαμε μία από τις πρωτεργάτηδες του COP26. Ήσασταν στο COP25 στην Πατρίτη, μάλλον ήμασταν μαζί στο COP25 στην Πατρίτη. Χάσαμε ένα χρόνο λόγω της πανδημίας. Το πιο πιθανό, ή ελπίζω ότι είναι σίγουρο ότι εσείς θα εκπροσωπήσετε και πάλι την Κύπρο στο συνέδρια που θα είναι στην Αγγλία. Τι ελπίζετε να έχουμε να πούμε στο COP26 σαν Κύπρος? Κοιτάξτε, αν όλα πάνε καλά και με την πανδημία, αλλά και με την εξέλιξη της πρωτοβουλίας όπως προδιαγράφεται, θα ήταν πάρα πολύ θετικό να μπορούσαμε να παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα της δουλειάς που γίνεται από την επιστημονική κοινότητα, έτσι το ρεζουμέ, τα βασικά συμπεράσματα και τις βασικές εισηγήσεις κατά τη διάρκεια του συνεδρίου. Αυτό θα έπαιρνε έτσι και μια παγκόσμια διάσταση. Πρέπει να πούμε, και το έχεις αντιληφθεί και εσύ, Κώστα, στις παρουσιάσεις που έγιναν στο προηγούμενο συνέδριο, η πρωτοβουλία έτσι έλαβε πολύ θετικές κριτικές και μια παρότρινση για να προχωρήσει, μια πολύ θετική ενέργεια, την οποία εμείς αξιοποιούμε.
θεωρώ ότι θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό να δείξουμε ότι αυτή η πρωτοβουλία δεν έμεινε στα λόγια, ότι παίρνει σάρκα και οστά, ότι υλοποιείται και να παρουσιάσουμε ακριβώς τις εισηγήσεις της επιστημονικής κοινότητας κατά τη διάρκεια του επόμενου Διεθνούς Συνεδρίου για την κλιματική αλλαγή. Βέβαια ο Κώστας, ο Καρτάλης, πρέπει να λέμε ποιος Κώστας απόψε, είναι στην Επιτροπή Παρακολούθησης της πρόοδου της Συνθήκης των Παρισίων εκ μέρους των Ηνωμένων Εθνών και άρα το παρακολουθεί στενά. Ήταν στο COP25 στη Μαδρίτη, θα είναι, είμαι σίγουρος, και στη Σκωτία. Κώστα, έχεις κάτι να προσθέσεις σε αυτό? Βέβαια το συζητήσαμε και την προηγούμενη φορά. Κώστα. Πλέον δεν νομίζω ότι μπορώ να προσθέσω κάτι ειδικότερο, παρά μόνο ότι σημειώνεται ήδη μια υστέρηση στην πρόοδο, με την έννοια ότι το γεγονός ότι δεν συναντιούνται τα όργανα διαζώσης δεν είναι το ίδιο σε σχέση με τη συνάντησή τους εξ αποστάσεως ή με αλληλογραφία. Δηλαδή λείπει η σύνοδος που δεν έγινε φέτος, λείπει η προπαρασκευαστική που δεν έγινε το Ιούνιο. Όλα αυτά ξέρετε πολύ καλά ότι κτίζονται μέσα από διαπραγματεύσεις που γίνονται συνέχεια σε αυτά τα γεγονότα, πολλές φορές ολονύκτης διαπραγματεύσεις για να μπορέσουν να επιτευχθούν οι στόχοι. Έχει χαθεί μια δυναμική, αυτό δεν σημαίνει ότι έχει χαθεί το στίχημα. Ελπίζω και η επόμενη σύνοδος που θα γίνει, η επίμονη σύνοδος που θα γίνει, να έχει πολύ αυστηρούς στόχους για να επιτύχει, για να καλυφθεί και το χαμένο έδαφος. Βέβαια δεν έχει χαθεί το στίχημα, είναι μια αισιόδοξη δήλωση και θα μας πάει στο επόμενο θέμα για τα σημεία μη επιστροφής. Έτσι μεταφράζω τα tipping points. Νομίζω είναι καλύτερη κατά τη γνώμη μου απόδοση του τι σημαίνει. Αν φτάσουμε ή είμαστε πολύ κοντά να φτάσουμε σε σημεία μη αναστρέψιμων καταστάσεων και να το δούμε αυτό, νομίζω θα κυριαρχήσει στις συζητήσεις της Γλασκόβης. Αν μου επιτρέπεις όμως, Κώστα, για να μην μείνουμε μόνο με τα απεσιόδοξα, να πούμε ότι τουλάχιστον σε ευρωπαϊκό επίπεδο υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη κινητοποίηση, ειδικά στα θέματα της κλιματικής αλλαγής. Από πέρσι μέχρι φέτος υπάρχει μια διαφορά. Έχει ανακοινωθεί το Green Deal, η Πράσινη Συμφωνία, στο επίκεντρο της οποίας βρίσκεται η αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Επίσης βρίσκονται πολιτικές οι οποίες αυξάνουν τη φιλοδοξία. Ακριβώς διότι έχει αντιληφθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι μιλάμε για το πρόβλημα του αιώνα και θα πρέπει να επικεντρώσουμε τις πολιτικές μας ευρύτερα και το αναπτυξιακό μας μοντέλο στην αντιμετώπιση αυτής της πολύ μεγάλης πρόκλησης. Ακόμη και το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο ανακοινώθηκε για την ανάκαμψη των κρατών μελών μετά την πανδημία, έχει στο επίκεντρο πρώτη προτεραιότητα την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής και θα δώσει πόρους ειδικά για αυτό το σκοπό. Γι' αυτό και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Και πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Πρέπει να πούμε ότι και η Κύπρος, παρά το γεγονός ότι αντιμετωπίζει τις πολύ σημαντικές δικές της προκλήσεις, έχει δημόσια στηρίξει και τον Green Deal και είναι έτοιμη μέσα από μηχανισμούς που διαμορφώνει αυτή τη στιγμή να αξιοποιήσει πλήρως το Ταμείο Ανάκαμψης και όλους τους πόρους που διατίθενται προς αυτή την κατεύθυνση. Χαίρομαι που έχουμε και μια αισιόδοξη νότα. Εγώ δεν είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξος για το πώς πάμε, αλλά θα το συζητήσουμε σε λίγο. Κύριε, πριν προχωρήσουμε με τη συζήτησή μας, τόσο το ΡΙΚ όσο και το Ινστιτούτο Κύπρου θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον χορηγό της εκπομπής μας, την Φαρμακοβιομηχανία Μετοχεμή, γνωστό χορηγό της επιστημονικής και πνευματικής ζωής του τόπου μας. Κύριοι, προτείνω να προχωρήσουμε τη συζήτησή μας για τα μη αναστρέψιμα φαινόμενα, όπως έχετε ήδη πει. Ωραία. Μη αναστρέψιμα φαινόμενα. Να μου επιτρέψετε, Κώστα και Κώστα, να πάρω ένα λεπτό για τους ακροατές μας, θα πω κάτι που για σας είναι κοινοτυπία. Αλλά δεν συζητιέται πολύ το θέμα των μη αναστρέψιμων καταστάσεων και νομίζω και σαν επιστήμονες δεν επικοινωνούμε με το ευρύτερο κοινό σωστά, εστιαζόμενοι στον 1,5 βαθμό ή στους 2 βαθμούς και γιατί πολλοί με ρωτάνε, καλά τόση διαφορά είναι αν πάω από τον 1,5 στους 2 βαθμούς ή στους 2,5,
δεν το καταλαβαίνω καν αν είναι 2,5 βαθμοί ή 2 η διαφορά. Και αυτό έχει να κάνει με το, όπως ξέρετε, με το θέμα ότι πολλοί κλιματολόγοι, οι περισσότεροι, συμφωνούν ότι κάπου εκεί, ανάμεσα στους 2 και ανάμεσα στους 1,5 και στους 2,5 βαθμούς, θα συμβεί κάτι το οποίο δεν μπορεί να αλλάξει. Δηλαδή, καταστάσεις οι οποίες είναι μη αναστρέψιμες, το οποίο σημαίνει θα πάρει χρόνο πολύ περισσότερο, ίσως στις περισσότερες φορές, από τον ιστορικό χρόνο. Εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια. Για μένα το αγαπημένο μου παράδειγμα είναι το λιώσιμο των πάγων. Γιατί αν τα αέρια του θερμοκηπίου αρχίσουν τη διαδικασία λιώσιμου των πάγων, μπορούν ίσως με φύτευμα δέντρων ή με χημικές διαδικασίες να απορροφήσουμε στο μέλλον το διοξείδιο του άνθρακα, αλλά αυτό ποτέ δεν έχει σκεφτεί κανείς να φτιάξει παγομηχανή που θα βάλει τον πάγο πίσω στη Γρυλανδία ή στην Ανταρκτική. Το επίπεδο του νερού θα ανέβει και θα ανέβει πολύ ή πάρα πολύ, ανάλογα πότε θα προλάβουμε, αν προλάβουμε να το σταματήσουμε. Και δυστυχώς είναι και επιταχυνόμενη η διαδικασία. Όσο λιώνουν, τόσο πιο γρήγορα λιώνουν οι υπόλοιποι. Και αυτό είναι καθαρά αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής. Το δεύτερο που θα συζητήσουμε είναι η βιοποικιλότητα, που είναι πιο σύνθετο. Ιδιαίτερα, Κώστα, εσύ είσαι ειδικός για αυτό το θέμα. Εκεί είναι πιο σύνθετο γιατί έχουμε και καταστροφή της βιοποικιλότητας που δεν οφείλεται στην κλιματική αλλαγή. Είτε επιταχύνεται και έχουμε καθαρά φαινόμενα που εμφανίζονται από την κλιματική αλλαγή. Αυτό θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Ωστόσο, πρέπει να τονίσουμε ότι η απώλεια της βιοποικιλότητας είναι ένα κλασικό παράδειγμα μη αντιστρεπτής συνέπειας. Αυτό είναι εξαιρετικό παράδειγμα μη αναστρέψιμης. Μη αναστρέψιμης συνέπειας. Ένα είδος, αγαπητέ Κώστα, όπως πολύ καλά γνωρίζεις, διαμορφώνεται, εξελίσσεται, αναπτύσσεται μέσα από την ειδογένεση, μέσα από την εξέλιξη, σε μια διαδικασία χιλιάδων, εκατοντάδων χιλιάδων χρόνων. Και φτάνει κοντά μας κουβαλώντας τα γονίδια του πολύτιμη πληροφορία για αυτή την ιστορική, για αυτή τη διαδρομή. Κουβαλά ιδιότητες τις οποίες το πιθανότερο είναι να μην τις έχουμε καν μελετήσει. Η απώλεια ενός είδους, λοιπόν, με όλο αυτό που κουβαλά στα γονίδια του, είναι ένα φαινόμενο μη αντιστρεπτό. Ή τουλάχιστον θα πάρει μερικά εκατομμύρια χρόνια. Ναι. Και σίγουρα δεν θα είναι το ίδιο. Και δεν θα είμαστε εμείς εδώ. Και δεν θα είναι το ίδιο το είδος προφανώς που θα δημιουργηθεί. Άρα είναι ένα πολύ κλασικό παράδειγμα μη αναστρέψιμης απώλειας, η οποία μπορεί να έχει τη βάση της στην κλιματική αλλαγή, όπως μπορεί να έχει ως αίτιο και μια σειρά από άλλους παράγοντες. Πριν αρχίσουμε να το συζητάμε, θα έλεγα, νομίζω ορίσαμε πολύ καλά τι είναι μη αναστρέψιμες διαδικασίες, είτε η πάγη είτε η βιοποικιλότητα. Υπάρχουν πάρα πολλά, δεν είναι τα μόνα παραδείγματα, αλλά νομίζω πρώτα δεν μας παίρνει ο χρόνος, αλλά το καθορίσαμε. Και αυτό με τους κλιματολόγους θα συμβεί ανάμεσα, γι' αυτό αυτοί οι 1,5 με 2 βαθμούς έχουν αυτή την ιδιότητα. Θα έλεγα, θα ήταν για επικοινωνιακούς λόγους, θα ήταν καλά η επιστημονική κοινότητα να λέει όχι 1,5 και 2 βαθμούς, να μην φτάσουμε το όριο των μη αναστρέψιμων καταστάσεων. Αλλά ούτως ή άλλως είναι παγκόσμια αυτή η φορολογία. Να δούμε, θα έλεγα, ένα βίντεο. Ανατέσσα, έχεις επιλέξει ένα βίντεο που δείχνει για το λιώσιμο των πάγων και την αύξηση της στάθμης της θάλασσας, με παραδείγματα στη Μεσόγειο και στην Κύπρο. Σιγά. Ναι. Θα μπορούσαμε να το βλέπαμε αυτό. Ναι. Ναι, βλέπουμε τον χάρτη αυτό που θα δείξει την εξέλιξη της ανόδου της στάθμης της θάλασσας στην Ανατολική Μεσόγειο. Στην κάτω αριστερή γωνία βλέπετε πώς ανεβαίνει η θερμοκρασία και πώς ανεβαίνουν τα νερά. Βλέπετε στην Αίγυπτο, στο Δέλτα του Νείλου, πώς σιγά σιγά εξαφανίζεται η πράσινη περιοχή, που είναι η πιο εφορή περιοχή της Αιγύπτου, που έχει περίπου 30 με 35 εκατομμύρια ανθρώπους. Αυτοί θα χάσουν όλη τη γεωργία και καταλαβαίνετε, αυτοί οι 35 εκατομμύρια άνθρωποι κάπου θα πάνε. Νομίζω δεν θα πάνε στην έρημο της Σαχάρας και αμέσως βλέπουμε αλυσιδωτές αντιδράσεις. Βέβαια είμαστε πολύ έξω για να δούμε τις λεπτομέρειες. Να δούμε πώς αυτό
θα εμφανιστεί στην Κύπρο. Δηλαδή θα πάμε στην Κύπρο. Ξανά η αύξηση της θερμοκρασίας. Παρακολουθήστε, το πιο δραματικό που θα δείτε είναι γύρω από τη Λεμεσό. Πώς η αλική της Λεμεσού ξεκόβει ένα κομμάτι από το ακροτήρι, το οποίο γίνεται νησάκι. Όσοι πηγαίνετε στο Ladies Mile, ξεχάστε το, θα είναι μέρος της διοπλοείας. Και βέβαια το ίδιο παρατηρείται και στην Αμμόχωστο, αν κοιτάξετε, που βλέπουμε εκεί να δημιουργείται μια εσοχή, και στη Λάρνακα. Αν πάμε να δούμε πιο κοντά τη Λεμεσό, θα δούμε κοντά πώς εξελίσσεται μέχρι το τέλος του αιώνα, είναι αυτό βέβαια, για να το πούμε. Βλέπετε την επίδραση στην περιοχή εκεί. Και νομίζω έχουμε το ίδιο και Λάρνακα Αμμόχωστο, το οποίο, κοιτάξτε την αλική στην Αμμόχωστο και τις εσοχές, όπως και την Αμμόχωστο, κοντά στη Σαλαμίνα είναι αυτό. Βλέπετε πώς εισχωρεί η θάλασσα και καταστρέφει αυτά. Βέβαια, αν κοιτάξουμε σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια, μπορείτε να φανταστείτε ότι οι παραλίες όλες, οι πλάζ, θα εξαφανιστούν. Γιατί η πλάζ είναι μερικά εκατοστόμετρα. Ναι. Άρα οι επιπτώσεις στον τουρισμό, σε όλο την οικονομική δραστηριότητα είναι τεράστιες. Μία ανατρέψιμο. Οπότε... Ναι. Στο σημείο αυτό πάμε σε μία σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία με το δεύτερο μέρος για την κλιματική αλλαγή, με φιλοξενούμενους στο στούντιο τον κύριο Υπουργό Κώστα Καδί, Υπουργό Γεωργίας, Αγροτικής Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος, και από Skype τον καθηγητή Κώστα Καρτάλη. Κώστα, στην Αθήνα. Δεν είχαμε το χρόνο και την ευκαιρία να δείξουμε βέβαια τις επιπτώσεις της άνοδου της στάθμης της θάλασσας στην Ελλάδα. Μια νησιωτική χώρα με τεράστια ακτογραμμή. Ξέρω ότι και η χώρα, αλλά και εσύ ειδικά, παρακολουθείς αυτό το φαινόμενο. Έχεις κάνει κάποιες εκθέσεις γύρω από αυτό, και από τη σκοπιά της καταστροφής, όχι μόνο των διαφορών επιπτώσεων, αλλά κάτι που συνήθως δεν ακούει κανείς πολύ τακτικά, της καταστροφής της πολιτιστικής κληρονομιάς. Συνήθως βέβαια το παράδειγμα που δίνουν παγκόσμια είναι η Βενετία, αλλά η Ελλάδα έχει τεράστια ακτογραμμή, τεράστια πολιτισμό και κάποιες επιπτώσεις. Μήπως κάποια σχόλια για αυτό το φαινόμενο και τη μη αναστρεψιμότητά του σε σχέση με την ελληνική πραγματικότητα. Κοιτάξτε, η πραγματικότητα είναι ότι στην περιοχή της Μεσογείου τα τελευταία 30 χρόνια που έχουμε πραγματικές μετρήσεις και όχι μόνο εκτιμήσεις μοντέλων, δείχνουν ότι η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει περίπου 3 χιλιοστά το έτος, δηλαδή τα τελευταία 30 χρόνια έχει ανέβει 10 εκατοστά. Ακούγεται μια μικρή αύξηση για τους πολίτες, για κάποιους που δεν γνωρίζουν την κλιματική αλλαγή. Πρόκειται για μια αύξηση που είναι αρκετά σημαντική, γιατί ασκεί πίεση στο παράκτιο περιβάλλον. Εμείς κοιτάμε όλες τις περιοχές της χώρας, αυτές μάλιστα που εμφανίζονται περισσότερο ευάλωτες, κάνοντας μια προσομοίωση, την οποία παρουσιάζουμε και όλες τις εκθέσεις μας, ποια θα είναι η αποτύπωση της παράκτιας ζώνης, παραδείγματος χάρη την παράκτια ζώνη της Αττικής, η παράκτια ζώνη της Μυκόνου, ένα ιδιαίτερα τουριστικό νησί, η παράκτια ζώνη της Θάσου, που είναι ένα ημιαγροτικό, ημιτουριστικό νησί, πόσο θα επηρεαστεί αν η στάθμη της θάλασσας ανέβει στο μισό μέτρο. Κάτι το οποίο εκτιμάται ότι θα συμβεί σε περίπου 20 με 30 χρόνια από σήμερα. Οι επιπτώσεις είναι πραγματικά δραματικές. Χάνονται σπουδαίες υποδομές στο παράκτιο μέτωπο, επηρεάζονται περιουσίες, προφανώς αλλοιώνεται το φυσικό περιβάλλον και προφανές είναι ότι διαταράσσεται το αναπτυξιακό μοντέλο μιας περιοχής. Άρα λοιπόν αυτή η μη αναστρέψιμη εξέλιξη έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί επηρεάζει όλο το κοινωνικό ιστό, την οικονομία, την κοινωνία, το περιβάλλον, την ανάπτυξη, διαμορφώνει νέες προϋποθέσεις που θα χρειαστούν νέες επενδύσεις. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτή τη στιγμή πολλές χώρες που πλήττονται από την άνοδο της στάθμης της θάλασσας σχεδιάζουν τα έργα τους για την επόμενη 30ετία με ορίζοντα ποιες θα είναι οι συνθήκες σε 30 χρόνια από σήμερα. Γνωρίζοντας δηλαδή ότι αυτό θα συμβεί
Άρα δεν υπάρχει λόγος να δαπανίσουμε χρήματα τα οποία θα είναι πρόσκαιρα. Ας προετοιμαστούμε από τώρα για την επόμενη 30ετία. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα μήνυμα που συνδέεται με αυτό που υπόθηκε πριν, δηλαδή ποιες είναι οι επιπτώσεις της μη αναστρεψιμότητας των κλιματικών αλλαγών, δηλαδή μια τεράστια αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο σχεδιάζουμε. Και νομίζω ότι είναι κάτι που σωστά υπόθηκε πριν από τον κύριο Υπουργό, η Ευρωπαϊκή Ένωση το παρακολουθεί με πολύ μεγάλη προσοχή. Και η μη αναστρεψιμότητα στην οποία αναφερθήκατε, κύριε συνάδελφε, είναι πολύ σημαντική ως παράμετρος και εγώ συμφωνώ ότι ίσως είναι η στιγμή να τεθούν αυτά τα όρια της μη αναστρεψιμότητας για να γνωρίζουν όλοι τις ευθύνες που αναλαμβάνουν, γιατί πολλές φορές τα κείμενα πολιτικής είναι πολύ ενδιαφέροντα, αλλά συνήθως πάσχουν στην εφαρμογή. Άρα είναι καλό να ξέρουμε όλοι μας ποια είναι τα κρίσιμα σημεία τα οποία δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε, γιατί διαφορετικά οι προσπάθειες που θα κάνουμε θα είναι τελείως αναποτελεσματικές για το μέλλον. Θα ήθελα να σχολίαζα, Κώστα, αυτό. Η αύξηση στην οποία αναφέρθηκες πρέπει να πούμε ότι δεν είναι σταθερή, επιταχύνεται. Ότι έχουμε μετρήσεις τώρα που δείχνουν ότι η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει όλο και πιο γρήγορα, γιατί είναι ένα φαινόμενο το οποίο ανατροφοδοτείται. Όσο περισσότερα λιώνουν οι πάγοι, τόσο πιο γρήγορα λιώνουν. Αυξάνεται η μαύρη επιφάνεια της γης, γιατί η ανακλαστικότητα των πάγων που είναι λευκή μειώνεται. Επίσης γίνονται ρογμοί στους πάγους, αποκόπτονται και μπαίνουν στη θάλασσα. Και άρα το φαινόμενο δεν είναι γραμμικό, δεν εξελίσσεται με τον ίδιο ρυθμό, αλλά όλο και πιο γρήγορα. Και πραγματικά αυτό... Αν επιτρέπετε σε αυτό που λέτε, έχετε απόλυτο δίκιο ότι δεν είναι γραμμικό, ότι έχουμε μια διαφορετικό ρυθμό αύξησης της στάθμης θάλασσας, τόσο γιατί λιώνουν οι πάγοι με μεγαλύτερο ρυθμό, αλλά και γιατί έχουμε αυξημένη θερμική διαστολή. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα, τα οποία το ένα βοηθάει το άλλο, ενισχύει το άλλο. Η αύξηση θερμοκρασίας της θάλασσας που παρατηρούμε στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου οδηγεί στη θερμική διαστολή, που σημαίνει ότι το νερό χρειάζεται περισσότερο χώρο για να απλωθεί. Άρα υπάρχει περισσότερο νερό που προκύπτει από το λιώσιμο των πάγων και αυτό που υπάρχει στην περιοχή, επειδή θερμαίνεται περισσότερο, διαστέλλεται και καλύπτει περισσότερο χώρο. Ποιος είναι ο χώρος αυτός? Είναι ο χώρος των παράκτιων ζωνών και των νησιωτικών και των χερσαίων. Άρα λοιπόν όντως είναι ένα ζήτημα που θέλει πολύ προσοχή σε όλα τα επίπεδα. Εγώ θα έλεγα αυτή τη στιγμή αυτό που χρειάζεται είναι μια πολύ προσεκτική παρακολούθηση, έτσι ώστε να δούμε πώς εξελίσσεται και με ποιους ρυθμούς διαμορφώνεται αυτή η εξέλιξη. Νομίζω θα συμφωνήσουμε και οι τρεις ότι χρειάζεται έντονη παρακολούθηση. Πήρε την προσοχή πρόσφατα που πρέπει, αλλά και πολιτικές, γιατί πιστεύω ότι μπήκαμε στην φάση της μη αναστρεψιμότητας όσο αφορά αυτό. Δεν είναι αισιόδοξο. Αλλά ας αλλάξουμε θέμα, γιατί νομίζω εμπεδώσαμε το θέμα της μη αναστρεψιμότητας, να ακούσουμε, μια και έχουμε και τον ειδικό επιστήμονα εδώ πέρα, τον Κώστα Καδί, όχι τον Υπουργό Καδί, τον επιστήμονα Καδί, που μια ζωή, νομίζω το έργο σας είναι παγκόσμια γνωστό για το θέμα της βιοποικιλότητας. Νομίζω έχουμε, Νατάσα, ξανά έχεις επιλέξει κάτι να δούμε, για περιγράψε μας. Έχουμε βρει ένα ρεπορτάζ για τη βιοποικιλότητα, πώς αυτή καταστρέφεται ραγδαία, τις προβλέψεις της επιστημονικής κοινότητας και τις πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την αντιμετώπιση του προβλήματος, και παρενερχόμαστε για να το συζητήσουμε. Η παγκόσμια βιοποικιλότητα καταστρέφεται με πρωτοφανή ρυθμό στις μέρες μας. Σύμφωνα με μια τελευταία έρευνα, οι πληθυσμοί άγριας ζωής έχουν συρρικνωθεί κατά 68% από το 1970. 1 εκατομμύριο είδη κινδυνεύουν με εξαφάνιση μέχρι το τέλος του αιώνα. Όλα τα θαλάσσια οικοσυστήματα επηρεάζονται από την υπεραλίευση, τη μόλυνση, την υπερανάπτυξη των ακτών και την κλιματική αλλαγή. Οι επιστημονικές όμως προβλέψεις θεωρούν ότι αυτές οι φυσικές απώλειες μπορούν να αναστραφούν αν εφαρμοστούν μια σειρά από φιλόδοξα μέτρα που περιλαμβάνουν και πιο τολμηρές προσπάθειες προστασίας της φύσης. Γι' αυτό το λόγο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέλει να διασφαλίσει ότι όλα τα οικοσυστήματα στον κόσμο θα αποκατασταθούν και θα προστατευτούν. Μία από τις πρωτοβουλίες της ορίζει ότι το 30% των ευρωπαϊκών θαλασσών είναι προστατευόμενες περιοχές. Άλλα μέτρα έχουν να κάνουν με τη μείωση της πίεσης από την αλία και τις άλλες θαλάσσιες δραστηριότητες, την αντιμετώπιση της μόλυνσης και την άμβληση της κλιματικής αλλαγής.
Μέχρι το 2021 η Επιτροπή θα προτείνει ένα νέο σχέδιο δράσης για τη διατήρηση των αλλιευτικών πόρων και την προστασία των θαλάσσιων οικοσυστημάτων, με στόχο να προκύψει μακροπρόθεσμα ωφέλεια για τους ψαράδες και να αποκατασταθεί η υγεία των ωκεανών και η ισορροπία του πλανήτη μας. Κύριε Υπουργέ, ως ένας από τους πλέον ειδικούς σε θέματα βιοποικιλότητας, θα θέλαμε να ακούσουμε τις δικές σας εκτιμήσεις. Ξέρουμε ότι έχετε προγραμματίζει να δούμε και ένα αριθμό διαφανειών πάνω σε αυτό. Ωραία. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από το παράδοξο του ότι όλοι αναγνωρίζουν την τεράστια σημασία της βιοποικιλότητας, τόσο για τη διατήρηση της ισορροπίας στο περιβάλλον. Αν το πάρουμε όμως και ανθρωποκεντρικά και αν θέλουμε να δούμε την πρώτη διαφάνεια, θα δούμε ότι έχει μετρηθεί η αξία της συνεισφοράς, της οικονομικής συνεισφοράς προς τον άνθρωπο και εκτιμάται γύρω στα 33 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως. Άρα μπορεί κανείς να δει την αξία. Έχουμε λοιπόν το παράδοξο. Να σχολιάσω αυτό. Για να δώσουμε, γιατί είναι αριθμός που περισσότεροι από εμάς δεν καταλαβαίνουν. Περίπου είναι η παγκόσμια παραγωγή σε ένα χρόνο. Μάλιστα. 33 είναι το GDP, το παγκόσμιο περίπου. Σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Είναι εντυπωσιακό. Είναι εντυπωσιακό. Ενώ λοιπόν έχουμε μια καθολική αναγνώριση της συνεισφοράς της βιοποικιλότητας, εν τούτης την καταστρέφουμε και μάλιστα με πρωτοφανείς ρυθμούς. Ρυθμούς οι οποίοι δεν παρατηρήθηκαν ποτέ μέσα στο γεωλογικό χρόνο. Πρόσφατα, αναφέρθηκε και στο ρεπορτάζ που είδαμε προηγουμένως, έγινε μια σύμπραξη 150 τόσων επιστημόνων από ολόκληρο τον κόσμο, οι οποίοι μελέτησαν πέραν των 15.000 επιστημονικών άρθρων και ήρθαν με τις εισηγήσεις τους ακριβώς προς τους διαμορφωτές πολιτικής, τους policy makers, με έναν ανάλογο τρόπο με τον οποίο θα δουλέψει και η δικιά μας η πρωτοβουλία. Και ήρθαν ακριβώς με κάποια συμπεράσματα και με κάποιες εισηγήσεις. Μέσα στο πλαίσιο αυτών των συμπερασμάτων, λοιπόν, φάνηκε και μπορούμε να δούμε την επόμενη διαφάνεια ότι η κλιματική αλλαγή, αυτό είναι το report που έδωσαν στους policy makers οι επιστήμονες. Αν δούμε την επόμενη διαφάνεια, δεν φαίνεται πολύ καλά, είναι το τρίτο χρώμα, ότι η κλιματική αλλαγή είναι, μετά την υπερεκμετάλλευση των φυσικών οικοσυστημάτων και των ειδών, είναι η μεγαλύτερη απειλή για τη βιοποικιλότητα. Και ότι μέχρι το τέλος του αιώνα, εάν πάμε πάνω από τους 1,5 βαθμούς, όπως λέγατε και προηγουμένως, η ζημιά που θα γίνει στα είδη θα είναι εκθετική πλέον. Σήμερα υπολογίζεται ότι γύρω στο 1 εκατομμύριο ειδών χλωρίδας και πανίδας κινδυνεύουν με εξαφάνιση και αυτός ο κίνδυνος θα γίνεται όλο και μεγαλύτερος αν δεν ληφθούν μέτρα, ειδικά στο κομμάτι της κλιματικής αλλαγής. Γιατί? Διότι με την κλιματική αλλαγή έχουμε καταστροφή ευαίσθητων στις μεταβολές της θερμοκρασίας οικοτόπων. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι κοραλιογενείς ύφαλοι που με μικρές μεταβολές στη θερμοκρασία επηρεάζονται πάρα πολύ και είναι χώροι που φιλοξενούν τεράστια βιοποικιλότητα. Έχουμε βέβαια την καταστροφή των παράκτιων οικοσυστημάτων αφού θα κατακλειστούν και των ειδών που φιλοξενούνται σε αυτές τις περιοχές. Έχουμε την αλλαγή στη σύνθεση των ειδών ενός οικοσυστήματος, έχουμε αλλαγή των οικολογικών ισορροπιών, έχουμε τη μετανάστευση ειδών από μια περιοχή σε άλλη, έχουμε μετανάστευση, για παράδειγμα, αλλιευμάτων που δημιουργούν οικονομικά προβλήματα πλέον. Καταστρέφεται η οικονομική δραστηριότητα σε ολόκληρες χώρες. Περιφημιλαγή, Λοιπόν, και είναι καταγραμμένα παραδείγματα. Έχουμε όμως και ξενικά είδη, γίνονται ξενικά διότι μεταναστεύουν σε περιοχές, διαφοροποιώντας εντελώς τα οικοσυστήματα σε αυτές τις περιοχές και εκτοπίζοντας τα τοπικά είδη. Τέτοια παραδείγματα δεν είναι θεωρητικά, τα έχουμε και στην Κύπρο και θα ήθελα μέσα στις επόμενες 3 διαφάνειες να σας παρουσιάσω 2-3 χαρακτηριστικά παραδείγματα. Καταστροφή οικοτόπων. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι σε περιόδους παρατεταμένης ξηρασίας και ψηλών θερμοκρασιών έχουμε
αποξηράνσεις δασικών ειδών σε ποσοστό πέραν του 50%. Αυτή η φωτογραφία είναι από τον κατεχόμενο πενταδάχτυλο, δεν είναι από πυρκαγιά, είναι από παρατεταμένες περιόδους ξηρασίας και ψηλών θερμοκρασιών, που τέτοιες θα έχουμε όλο, με βάση τις προγνώσεις, όλο και πιο συχνά. Μόλις το είδαμε φέτος. Μόλις το είδαμε φέτος. Μπορούμε να δούμε και τις επόμενες, και πάλι από τον κατεχόμενο πενταδάχτυλο. Εδώ είναι από την ελεύθερη Κύπρο στην οροσειρά του Τρόδους, και μάλιστα είναι η ενδυμική δρύς, είναι οικότοπος της ενδυμικής δρυός της Λατζάς, που έχει επηρεαστεί πάρα πολύ. Αν θέλουμε να πάμε στη συνέχεια, θα δούμε ένα από τα σπανιότερα είδη της κυπριακής χλωρίδας, το είδος Σινερίδης Σύπρια. Το μελετούσαμε με την ομάδα μου κοντά στο 2008 με 10. Εκεί φάνηκε ότι σε τέτοιες χρονιές παρατεταμένης ξηρασίας και αυξημένων θερμοκρασιών είχε καταστραφεί ο μισός πληθυσμός αυτού του είδου. Ήταν 300 άτομα και επέζησαν τα 150. Είναι στο όριο της εξαφάνισης. Λοιπόν, η κυπριακή τουλίπα, ανάλογες επιπτώσεις. Αν πάμε και ο κυπριακός κέρδρος, ανάλογες επιπτώσεις. Μιλάμε για είδη τα οποία είναι μοναδικά στον κόσμο και τα φιλοξενούμε στην Κύπρο και φτάνουμε στο όριο της εξαφάνισης. Πιο επιρρεπή φαίνεται να είναι τα είδη των ορεινών κοινοτήτων, για τον πολύ απλό λόγο. Αν μιλάμε για χαμηλές περιοχές, είδη μπορεί να μεταναστεύσουν σε πιο ψηλά υψόμετρα, όπου η θερμοκρασία είναι παρόμοια με αυτή που έχουν προσαρμοστεί. Τα είδη όμως που είναι στις κορυφές των ορεινών περιοχών είναι πιο ευάλωτα και πιο επιρρεπή, διότι δεν μπορούν να πάνε πουθενά αλλού. Και υπάρχει πρόγνωση ότι μέχρι το τέλος του αιώνα το 60% των ειδών των ορεινών περιοχών της Ευρώπης θα είναι στο όριο της εξαφάνισης. Τέλος, μια άλλη διαφάνεια από ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που επηρεάζει ιδιαίτερα τους αλληλείς μας είναι μεταναστευτικά είδη που έχουν έρθει από την Ερυθρά Θάλασσα μέσω της διόρυγας του Σουέζ, διότι έχουν γίνει τα νερά μας πιο ζεστά. Είναι οι λεγόμενοι λεσσεψιανοί μετανάστες. Έχουμε το χαρακτηριστικό παραδείγμα του λαγοκέφαλου και του λεοντόψαρου, τα οποία κάνουν τεράστιες ζημιές στα θαλάσσια οικοσυστήματα. Οι ψαράδες μας βρίσκονται πραγματικά σε απόγνωση λόγω ακριβώς της αλλαγής των συνθήκων, της επικράτησης αυτών των ειδών έναντι των ειδών που ψάρευαν κανονικά. Και οι συνέπειες είναι αλυσιδωτές και πάρα πολύ μεγάλες. Και οικονομικές, αλλά και στο επίπεδο των φυσικών οικοσυστημάτων. Αυτά είναι μόνο μερικά παραδείγματα από την ίδια μας την πατρίδα. Υπάρχουν χιλιάδες τέτοια παραδείγματα από όλο τον κόσμο. Είναι λοιπόν οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στη βιοποικιλότητα τεράστιες, άρχισαν να καταμετρούνται και αν δεν πάρουμε μέτρα, αυτές θα πάρουν τη μορφή χιονοστιβάδας. Εγώ θα έλεγα, μάλλον βλέπουμε ότι άρχισε η χιονοστιβάδα και κυλάει. Τώρα, αν μπορούμε να τη σταματήσουμε, χωρίς πολιτική θέληση παγκόσμια, δεν θα το καταφέρουμε. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο χρόνος μας, το control ότι έχει τελειώσει. Ο τηλεοπτικός μας χρόνος έχει δυστυχώς τελειώσει και δεν μπορούμε να απαντήσουμε και τις ερωτήσεις του κοινού. Έχουμε πολύ ωραίες ερωτήσεις, αλλά που βεβαίως έχουν σε μεγάλο βαθμό απαντηθεί μέχρι σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εξαιρετικά και διαφωτιστικά αυτά που ακούσαμε και σήμερα για την κλιματική αλλαγή με τους εκλεκτούς μας καλεσμένους. Ευχαριστούμε για τις τοποθετήσεις και το χρόνο σας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες, Παρασκευή 6 Νοεμβρίου, την ίδια ώρα, για να αναλύσουμε επιστημονικά το πολυσυζητημένο θέμα των 5G, αλλά και για το διαδίκτυο των πραγμάτων. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση epistimi-και-κοινωνία@cybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook «Επιστήμη και Κοινωνία». Καλό σας βράδυ.